Καλώς ήρθατε στην BKM, τον κορυφαίο κατασκευαστή φυσούνων στη Γερμανία. Στο εργοστάσιό μας στη Γερμανία, παράγουμε φυσούνες υψηλής ποιότητας για βιομηχανικές, εμπορικές και επαγγελματικές εφαρμογές. Είμαστε περήφανοι που μπορούμε να παραδίδουμε τα προϊόντα μας σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Η γκάμα μας περιλαμβάνει διάφορους τύπους όπως λαστιχένια φυσούνα για συστήματα αξώνων, PVC ή πλαστική φυσούνα για χειριστήρια, φυσούνες από καουτσούκ για άξονες και συνδέσεις αυτοκινήτων, φορτηγών και άλλων οχημάτων, φυσούνες από PVC ή πλαστικό για ηλεκτρικές συνδέσεις, λαστιχένια φυσούνα για αντλίες και βαλβίδες, PVC ή πλαστική φυσούνα για μηχανισμούς συρταριών, άξονας ατράκτου, μανσέτες ελέγχου, προστατευτικό και σκόνη, αμορτισέρ, μανίκι συμπλέκτη, ρύθμιση και κλίση μανικιών και μανικιών, υδραυλικός σωλήνας. Είμαστε κάτι περισσότερο από απλός κατασκευαστής, είμαστε σύμμαχός σας στην παροχή προϊόντων υψηλής ποιότητας και καινοτόμων λύσεων.